Το ταξίδι μας ξεκινά στο πανέμορφο νησί της Κο. Εκεί, σύμφωνα με το θρύλο, ο Ηρακλής πάλεψε με ένα βοσκό του νησιού, τον Ανταγόρα, και ηττήθηκε σε μια σκληρή μάχη. Στο νησί αυτό γεννήθηκε τον 5ο αιώνα π.Χ. ο πατέρας της ιατρικής, ο σπουδαίος Ιπποκράτης, ενώ το περίφημα Ασκληπιείο της Κο ήταν ξακουστό σε ολόκληρο τον κόσμο. Στο νησί αυτό έφτασε ο Απόστολος Παύλος, όπως περιγράφεται στις πράξεις των Αποστόλων. «Ως δε γένετο, αναχθήν ημάς, αποσπασθέντας από αυτόν, εφιδρομήσαντες ήλθομεν εις την Κο». Εκεί κήρυξε το Ευαγγέλιο και χιλιάδες κάτοικοι πίστεψαν στο κήρυγμά του και βαπτίστηκαν στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Ήταν Ιανουάριος του 1523 όταν οι Οθωμανοί νίκησαν τους υπότες του νησιού και κατέλαβαν την Κο. Το σκοτάδι της σκλαβιάς απλώθηκε πάνω στο νησί για πάνω από 3 αιώνες. Στο μαρτυρικό αυτό νησί θα πάμε κι εμείς. Φτάνουμε εκεί στα μέσα του 17ου αιώνα και θα συναντήσουμε έναν αυτόπουλο, τον Ιωάννη. Από μικρό παιδί ταξιδεύει στα πέλαγα. Πάνω σε ένα όμορφο καΐκι αισθάνεται ελεύθερος και όχι ραγιάς. Το δροσερό αεράκι, το γαλάζιο της θάλασσας, τον κάνει να ξεχνά για λίγο το μαύρο σκοτάδι της σκλαβιάς. Παλικάρι αληθινό ο Ιωάννης, ξεχωρίζει για την ομορφιά, την καλοσύνη και την πίστη του. Όμως, μια μέρα, το νεαρό αγόρι αρρώστησε βαριά. Η κατάστασή του ήταν πολύ σοβαρή. Κανείς δεν ήξερε την αιτία της ασθένειας. Για μέρες ψήνεται στον πυρετό. Παραμιλά. Οι κάτοικοι του νησιού κλαίνε και προσεύχονται. Μα οι Οθωμανοί βρίσκουν την ευκαιρία να πραγματοποιήσουν ένα πονηρό σχέδιο. Πηγαίνουν στο σπίτι του. Ο Ιωάννης βρίσκεται σε κόμμα στο κρεβάτι. Δεν έχει καμία επαφή με το περιβάλλον. Τότε οι Τούρκοι με τη βία τον κάνουν μουσουλμάνο. Του άλλαξαν τα ρούχα και τον έντυσαν με τούρκικη στολή. Οι μέρες περνούσαν, ώσπου ξαφνικά, σαν από θαύμα, ο Ιωάννης ανοίγει τα μάτια του. Ο πυρετός έχει πέσει. Μέρα χαράς και δοξολογίας για το χωριό. Αλλά μέρα λύπης και συμφοράς για τον ίδιο τον Ιωάννη, όταν κατάλαβε τι είχε συμβεί. Σαν έγινε τελείως καλά, φόρεσε πάλι τα δικά του ρούχα, φόρεσε πάλι το σταυρό του που του είχαν βγάλει οι Οθωμανοί. Πήγε στην εκκλησιά, όπου με δάκρυα στα μάτια εξομολογήθηκε τι είχε συμβεί. Σαν βγήκε από την εκκλησιά, πήγε κατευθείαν στην αγορά. Μα οι Τούρκοι τον είδαν, πρόσεξαν πως δεν φορούσε πια την τουρκική στολή, πως ζούσε πάλι σαν χριστιανός. Έτσι, γεμάτοι οργή, όρμησαν πάνω του. Τον συνέλαβαν και τον οδήγησαν σε μια σκοτεινή φυλακή. Καθημερινά βασανιστήρια. Το χτυπούσαν, το μαστίγωναν, τον απειλούσαν, τον χτυπούσαν με μαχαίρια. Μα ο Ιωάννης στεκόταν γενναίος. Χριστιανός γεννήθηκα, χριστιανός θα πεθάνω. Τον οδήγησαν στον Τούρκο δικαστή. «Εμείς σε κάναμε μουσουλμάνο. Σου δώσαμε μωρέ μεταξωτά φορέματα. Σε περιμένουν χαρές και απολαύσεις και μια όμορφη κοπέλα για γυναίκα σου. Ομολόγησε ότι ο Αλλάχ είναι ο αληθινός Θεός και όλα αυτά θα γίνουν δικά σου και θα γλιτώσεις τη ζωή σου». Πιστεύω στον Κύριό μου Ιησού Χριστό
και ομολογώ ότι είναι ο μόνος αληθινός Θεός. Τον αγαπώ με όλη μου την καρδιά και την ψυχή και θα έρθει πάλι να κρίνει ολόκληρο τον κόσμο, νεκρούς και ζωντανούς. Όσο για την πίστη και τα πλούτη σας, αυτά σας τα χαρίζω. Οργισμένος ο δικαστής έβγαλε την καταδικαστική απόφαση. Οι Τούρκοι άναψαν μια μεγάλη φωτιά στο κέντρο της αγοράς. Εκεί θα λάβανε το στεφάνι του μαρτυρίου, το μικρό Ναυτόπουλο. Ήταν 8 Απριλίου του 1669, όταν η ψυχή του Αγίου Νεομάρτυρα Ιωάννη από την Κο πετούσε στους ουρανούς. Ας έχουμε κι εμείς την ευχή του.